Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εμείς θα πάμε να δούμε σήμερα ποιο θέμα βγαίνει. Για να δούμε ποιο θέμα βγαίνει σήμερα. Για να δούμε ποιο θέμα βγαίνει σήμερα, να δούμε τι γίνεται. 3 κύπελα. Μάλιστα, έρχεται λέει μια γιορτή, μια χαρά στη ζωή σου, ύστερα από πάρα πολύ καιρό κιόλας, ίσως και είχε σταματήσει να χαίρεσαι, οπότε αυτό το χρονικό διάστημα με τα 3 κύπελα έρχεται μια χαρά και μια γιορτή στο σπίτι σου, που θα τη γιορτάσεις, θα το μεταφέρεις και σε άλλους ανθρώπους και θα χαρούν με τη δική σου χαρά. Μάλιστα, για πάμε να δούμε τι άλλο λέει εδώ. Είσαι κουρασμένη σε κάτι που αφορά το παρελθόν σου, περιμένοντας μία αγάπη, επανασύνδεση να πω, εντάξει. Μία αγάπη λοιπόν, 4 κύπελα, δυστυχία, πολλές ώρες κλεισμένη στο σπίτι σου. Γι' αυτό ίσως βγαίνουν τα 3 κύπελα, αυτό που σου είπα πριν ότι δεν χαιρόσουνα καθόλου, που σημαίνει με αυτή την κάρτα ότι περνούσες χρόνο μόνη, σε σημείο να φτάσεις να είσαι δυστυχισμένος, δυστυχισμένη και απλά να μαθαίνεις και να ακούς κάποια πράγματα τα οποία σε δυσαρεστούσαν. Στο τώρα λέει χρειάζεται να πάρεις κάποιες αποφάσεις με πάρα πολύ λογική και στο μέλλον βγαίνει ο ήλιος. 2 κάρτες λοιπόν για το τώρα και για το μέλλον. Ο ήλιος, μια ενέργεια καταπληκτική. Βέβαια εδώ δείχνει και ότι από κάποιο παιδί, παιδιά σου θα πάρεις κάποια χαρά. Βέβαια το άνοιγμα μας είναι ερωτικό, αλλά εντάξει, ας πούμε και γι' αυτό, γιατί είναι μια καταπληκτική κάρτα σε ό,τι αφορά θέματα οικογένειας. Για να δούμε, παιδιά, τι άλλο βγαίνει. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, μια δικαίωση ψάχνεις. Ψάχνεις μια δικαίωση. Κοίταξε τώρα, εδώ αν με το άτομο που σε ενδιαφέρει έχεις φτάσει σε κάποιο δικαστικό θέμα, ίσως γι' αυτό λέει ότι ήρθε η ώρα να δικαιωθείς. Για να δούμε λίγο παρακάτω και θα σου πω, ναι, αν είσαι σε δικαστήρια κάπως θα γίνει κάτι και θα προστατευθείς, γιατί υπάρχει μια περίπτωση. Αν ήσουν παντρεμένος, παντρεμένη ή αν έχεις κάποια θέματα οικονομικής φύσεως με το άτομο που σε ενδιαφέρει, επειδή νιώθεις ότι σε έχουν απορρίψει όλοι αυτοί οι άνθρωποι και σε έχουν αδικήσει, είσαι με το σπαθί όρθιο και παλεύεις για αυτή τη δικαίωση και να φανερωθούν ποιοι είναι τέλος πάντων οι εχθροί σε αυτή την ιστορία. Δείχνει λοιπόν μία ενέργεια, ότι βλέπεις από το παράθυρο βγαίνει μία ενέργεια, ένα φως, ότι κάπως θα αρχίσουν να φανερώνονται τα άτομα που έχουν εμπλακεί στη ζωή σου, στην οικονομική ζωή σου επίσης, σου ξαναλέω, εάν αφορά με το άτομο που σε ενδιαφέρει από το παρελθόν να είχατε, μπορεί κάποια δική σας επιχείρηση ή αν είχατε θέμα με το σπίτι να μοιράσετε περιουσία, κάτι τέτοιο, γιατί δείχνει εδώ ότι είναι πολλά μαζεμένα άτομα που μπλέκονται στα οικογενειακά σας, οικονομικά σας. Από την άλλη έχω έναν τύπο εδώ, έναν άνθρωπο ο οποίος σκέφτεται με τον ακολούθο τον πεντάκτηνο να κάνει μία κίνηση προς τα εσένα. Εάν είναι αυτό που είπα πριν σαν ιστορία, δείχνει ότι θα ζητήσει να κάνετε ένα συμβιβασμό και κάπως το σχεδιάζει αυτό το πράγμα. Από την άλλη, εσύ περιμένεις αυτή την προσφορά, κατά κάποιον τρόπο προσφορά, έτσι.
για να δικαιωθείς. Και αν δεν είναι καθόλου αυτή η ιστορία, το άλλο που βγαίνει εδώ είναι ότι έρχεται μια δικαίωση από ένα άτομο το οποίο είχαν εμπλακεί πάρα πολλά άτομα τα οποία δεν σε θέλανε, αλλά κάνανε κουμάντο στη δική του ζωή. Με τα 7, από τον ακόλουθο πεντάκτηνο πάμε στα 7 πεντάκτηνα. Κάτι λοιπόν μαθαίνεις εσύ ότι θέλει να σε συναντήσει αυτό το άτομο για να βρείτε μία λύση, για να το ξαναπιάσετε λίγο από την αρχή και να ξαναβάλετε τα πράγματα κάτω από άλλες συνθήκες τώρα πια, αλλά αυτή τη φορά είναι σαν να λέτε stop, εγώ θέλω πιο γερές βάσεις στη σχέση μας και όχι όπως ήμασταν στο παρελθόν. Δηλαδή, ναι μεν από τη μία εγώ σε περιμένω, αλλά από την άλλη, θέλω αυτό και αυτό. Πιο σταθερότητα θέλετε και όπως είπα λίγο πριν, κάποιος εδώ, άρα φεύγουν τα περισσότερα άτομα, αλλά παραμένει ένα άτομο που παρακολουθεί τις εξελίξεις. Επανασύνδεση λοιπόν βγαίνει, 6 κύπελα. Και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα, γιατί δείχνει εδώ ότι και οι δύο βρίσκεστε στην ίδια διαδικασία ακριβώς, να θέλετε το ίδιο πράγμα αυτή τη στιγμή, αυτή τη χρονική στιγμή. Εσείς, οι περισσότεροι εδώ μπορεί να το γνωρίζετε αυτό το άτομο από παιδική ηλικία, έτσι, ή να είναι και ένα χρόνο μικρότερο αυτό το άτομο που σας ενδιαφέρει. Το ζήτημα είναι ότι έχετε απόλυτη σύνδεση αυτό το χρονικό διάστημα και οι δυο σας. Τα 7 κύπελα επίσης δείχνουν ότι αυτό το άτομο πρέπει να ξεκαθαρίσει το μυαλό. Αυτά τα πρόσωπα εδώ μπέρδεψαν πάρα πολύ τη σκέψη αυτού του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Και επίσης βλέπουμε μια γυναίκα εδώ ειδικά, άρα μιλάμε και για καταστάσεις που υπάρχουν τρίτα πρόσωπα. Έτσι, μία γυναίκα εδώ δείχνει να έχει κερδίσει τον άνθρωπο αυτόν ή να σας χωρίσει, να σου το πω έτσι, και περιμένουμε να ξεδιαλυθεί το μυαλό αυτού του ατόμου. Και επίσης, εδώ αν υπάρχουν θέματα κληρονομιάς, δείχνει ότι το πρόσωπο μας ενδιαφέρει, θέλει να ελευθερωθεί από αυτό και να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, γιατί εμπλέκεται. Μένει σε μία κατάσταση για χρήματα, όμως θέλει να φύγει από αυτή την ενέργεια, δεν θέλει άλλο να είναι σε μία τέτοια κατάσταση, είναι σαν να δεσμεύεται και δεν το αντέχει άλλο. Καταλαβαίνεις, δεν το αντέχει άλλο αυτό το πράγμα, άρα βλέπουμε ότι θέλει την ελευθερία. Καλά το πάει μέχρι εδώ. Οι εραστές, το άτομο λοιπόν που θέλει να έρθει είναι κάποιος που σε αγαπάει πραγματικά, πραγματικά όμως και εσύ αγαπάς αυτό το άτομο, έτσι, και προσπαθεί την ώρα που θα πεις εσύ ότι κοίταξε να δεις, θέλω να είμαστε κάτω από άλλες βάσεις μεταξύ μας, εδώ θα σου μιλήσει για ένα κοινό μέλλον και θα ψάξει να βρει λύσεις, ήδη τις ψάχνει, αλλά θα ζητήσει και από σένα να βοηθήσει στην κατάσταση για να βρείτε λύσεις μαζί, γιατί μιλάτε για μέλλον εδώ, 3 ράβδοι. Θέλετε και οι δύο τα ίδια πράγματα, έτσι. Και θέλετε επίσης να γυρίσετε και τα πράγματα, να έρθει ο τροχός και να αλλάξει όλη την ενέργεια και να πάτε σε μια τελείως διαφορετική διαδρομή. Επίσης με τα 7 κύπελα αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι υπάρχει μια πάρα πολύ κακή ενέργεια σε όλη την ιστορία. Αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα έχουν πολύ μίσος για αυτόν τον άνθρωπο, αλλά και για σένα. Και είναι λυπηρό, γιατί είναι πρόσωπα, πολύ κοντινά πρόσωπα σε αυτό το άτομο, συγγενείς πρώτου βαθμού, ακόμη και αν είναι παντρεμένο αυτό το άτομο με ένα άλλο πρόσωπο, του κάνουν πάρα πολύ γερό πόλεμο. Εσύ λοιπόν με τη βασίλισσα του νερού δείχνεις, όπως κάθε φορά βέβαια, ότι περιμένεις καρτερικά τις εξελίξεις. Για να δούμε. Μάχεσαι για αυτές για να μπορέσει να ελευθερωθεί αυτός ο άνθρωπος που θυσιάστηκε στην κυριολεξία. Έχει συναισθήματα για σένα, από ακόλουθος πεντάκτηνων πάει
υπότης νερού, άρα έχει πάρα πολλά συναισθήματα. Θέλει να σου πει ότι εγώ όλο αυτό το χρονικό διάστημα με τα 9 ξύφη ήθελα να ελευθερωθώ, αλλά δεν είχα τη δύναμη. Το μυαλό μου ήταν πάρα πολύ εγκλωβισμένο και έχω 2 κάρτες που πραγματικά μας μιλούν για το μυαλό αυτού του ανθρώπου, ότι κάπου είχε μπλοκάρει. Με τα 9 πεντάκτηνα δείχνει ότι τελικά ευτυχώς θα αλλάξουν τα πράγματα και όλα αυτά, γιατί θα έχεις εσύ μια απίστευτη δυναμική. Άρα βλέπω εσένα σε πιο δυναμική θέση, φεύγεις από τη βασίλισσα του νερού και με τους 7 ράβδους μάχεσαι για αυτή την αγάπη. Μάλλον θα σου το πω αλλιώς, δεν σταμάτησες ποτέ να μάχεσαι για αυτή την αγάπη. Πολλές φορές και εσύ είχες πέσει στη διαδρομή, είναι λογικό. Πολλές φορές βρέθηκες στο δίλημμα, μα μήπως είναι της φαντασίας μου ο τρόπος που παλεύω ή ο λόγος που παλεύω. Γιατί εγώ παλεύω να αλλάξουν τα πράγματα, βλέπεις την πεταλούδα, τη μεταμόρφωση, και βλέπω ότι όλοι θυσιαζόμαστε εδώ και πώς θα έχουμε ένα κοινό μέλλον όταν εμπλέκονται όλοι αυτοί που δεν μας θέλουν μαζί. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι τα διλήμματά σου πολλές φορές σε έβαλαν σε μια ενέργεια πολύ δύσκολη, αλλά παρόλα αυτά μέσα σου είναι αυτό που λέω για τις καρμικές σχέσεις, ότι μπορεί να λέει η λογική άλλα, αλλά η καρδιά λέει άλλα. Έτσι, σε αυτή την περίπτωση, μόνο όταν κάποιος έχει αγαπήσει πραγματικά, και στη δική μας περίπτωση έτσι έχει συμβεί, έχει τη δύναμη να προσπεράσει όλα αυτά τα εμπόδια, των 7 κυπέλων και των 9 ράβδων. Κοίταξε, εσύ, εγώ νιώθω ότι περισσότερο προσπαθούσες να προστατεύσεις αυτό το άτομο. Και εσένα ναι μεν, αλλά εάν πάρουμε την εκδοχή ότι υπάρχουν πάρα πολλά άτομα που ζορίζουν τον άνθρωπό σου, πραγματικά δείχνει ότι το κατανοείς τώρα πια όλο αυτό και είναι σαν να έχεις βάλει και ένα στοίχημα με τον εαυτό σου, ότι εγώ αυτόν τον άνθρωπο θα τον ελευθερώσω, ό,τι και να γίνει, εννοώ από όλες αυτές τις καταστάσεις, παλεύοντας εσύ, για τουλάχιστον να κάνει ό,τι κάνει, αλλά σύμφωνα με τη δική του βούληση. Να μην, ρε παιδί μου, εξαρτάται από άλλα πρόσωπα, και αν είναι, λες εσύ, να αποφασίσει να έρθει μαζί μου για να βρούμε τη λύση, τουλάχιστον να του καθαρίσω το μυαλό, τη σκέψη. Πώς το κάνουμε αυτό? Με την πίστη μας. Ή με τη μάχη, βέβαια, είναι άειλη η μάχη εδώ, γιατί οι εχθροί σου ναι μεν είναι υπαρκτοί, αλλά δεν σε πολεμούν κατάματα. Κάνουν άλλα πράγματα για να σε πολεμήσουν, οπότε στην ουσία τον εχθρό, το πραγματικό, δεν τον έχεις μπροστά σου face to face για να παλέψεις, για να πεις έλα εδώ, να τα βάλουμε κάτω, να τελειώνουμε. Είναι όλοι άνθρωποι οι οποίοι είναι πισόπλατα, χτυπάνε. Εκεί εντάξει είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα όταν συμβαίνει αυτό και βρίσκεσαι σε μια τέτοια κατάσταση. Αυτό που με απασχολεί εδώ είναι ότι αυτός ο άνθρωπος ναι μεν ψάχνει λύσεις, βεβαίως, ναι μεν θα αλλάξουν τα πράγματα, έχουμε 2 κάρτες επανασύνδεσης και τον τροχό της κίνησης για να καταφέρετε να αλλάξουν τα πράγματα. Το θέμα είναι ότι όταν θα έρθει αυτό το άτομο, δεν ξέρω αν αμέσως μπορείτε να το πετύχετε αυτό. Αυτό με προβληματίζει λίγο. Δηλαδή εδώ δείχνει σαν να χρειαστεί κι άλλο χρόνο αυτό το άτομο. Τελευταία το βγάζει πάρα πολύ αυτό με τον χρόνο, αλλά ίσως και εσείς να το νιώθετε αυτό τώρα και να το πάτε λίγο πιο πολύ με τη λογική σας και να κατανοείτε ότι πραγματικά χρειάζεται χρόνο. Απλά θέλετε ένα σημάδι και το σημάδι είναι ότι θα έρθει αυτό το άτομο, θα βρείτε λύση, αλλά θα το δουλέψετε μαζί. Θα πάρει λίγο χρόνο ακόμα, αλλά θα είστε μαζί. Έχει μία διαφορά αυτό. Ενώ στο παρελθόν αυτό το άτομο, ίσως για να μην σας πονέσει, ίσως για να μην το τραβήξετε κι εσείς όλο αυτό που τραβάει, κάπως αναφέρθηκε με ανώριμο τρόπο και ψυχρό απέναντί σας,
ίσως για να, πώς το λένε, για να σε βγάλει ρε παιδί μου από αυτή τη διαδικασία και συναθήμωσες, γιατί βλέπω μια απογοήτευση εδώ και ένα τραυματισμό που καταλαβαίνω ότι εδώ μάλλον το άτομο όταν χωρίσατε με αυτό το άτομο πρέπει να το έκανε με πολύ ιδιαίτερο τρόπο για να το μισήσεις αυτό το πρόσωπο. Και εκεί λίγο ένιωσες την αδικία και εσύ και ένιωσες ότι σε θυσιάζει ακόμα μια φορά, γιατί άμα βάλουμε τα 4 κύπελα που μας βγήκανε στην αρχή, δείχνει ότι έχεις δώσει αρκετές ευκαιρίες στο παρελθόν. Καταλαβες, οπότε θύμωσες πάρα πολύ γιατί την τελευταία φορά που χωρίσατε το είχες πιστέψει αυτό το άτομο, οπότε απογοητεύτηκες πάρα πολύ και στην αρχή έκανες πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να πάρεις απόφαση για το αν θα ξαναπαλέψεις ακόμα μία φορά. Εδώ είναι όμως που λέμε ότι τα καρμικά δεν γίνεται να σταματήσουν να παλεύουν, μόνο εάν δεν πιστεύεις ότι θα κερδίσεις. Άμα δεν πιστεύεις ότι θα κερδίσεις πρέπει να σταματήσεις, έτσι σου το λέω πάντα αυτό, μη με παρεξηγείς, αλλά αν δεν πιστεύεις ότι θα κερδίσεις δεν μπορείς να παλέψεις. Οπότε μην κουράζεσαι. Αυτοί που κερδίζουν ειδικά ένα τέτοιο άνοιγμα, κερδίζουν οι άνθρωποι που έχουν πολύ ισχυρή θέληση και δώσαν ευκαιρίες, πολλές βεβαίως, μαζί σου σε αυτό, αλλά δεν γίνεται διαφορετικά. Εδώ πρέπει να αλλάξεις εσύ πρώτα απ' όλα, να φύγεις από τη βασίλισσα του νερού. Πες μου ένα άνοιγμα που δεν βγήκε αυτή η βασίλισσα, της θυσίας. Και γι' αυτό βγαίνει αυτή η βασίλισσα, γιατί εσύ θέλεις να κάνεις τον κόσμο πιο όμορφο, θέλεις να μην υποφέρει ο άλλος, αλλά εσύ υποφέρεις. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορεί να... Θέλει άλλα πράγματα εδώ πέρα. Επίσης, εάν ήσουν παντρεμένοι με αυτόν τον άνθρωπο ή είχατε μια συμβίωση και σας ξέραν οι γονείς ρε παιδί μου, εσείς θέλατε να είστε πολύ αρεστοί και δεν γινόταν αυτό το πράγμα και κάπου εκεί κόλλησε η ιστορία. Κάποια άλλη ιστορία που βγαίνει εδώ είναι αυτό το άτομο να ήταν παντρεμένο και οι γονείς να θέλανε την ύφη, να σου πω, και όχι εσένα. Δηλαδή, μάλλον είχαν παιδιά αυτοί οι δύο και οι γονείς θέλανε να τα ξαναβρει με την οικογένειά του αυτό το άτομο. Υπάρχει και αυτή η ενέργεια σε αυτό το άνοιγμα. Επίσης τώρα ποιος ήταν παντρεμένος, μπορεί να ήσουν εσύ και να είχες εσύ παιδιά και να μην σε ήθελαν οι γονείς. Ξέρεις αυτές τις γνωστές ιστορίες που αν τις έχεις ζήσει κιόλας θα καταλάβεις και ότι είναι για σένα. Κεντρική λοιπόν κάρτα, δες λίγο τώρα, έρχεται με σταθερότητα, ακόλουθος όμως. Όποια στρατηγική και να κάνει δεν μπορεί μόνος του, γι' αυτό ζητάει τη βοήθειά σου ή μόνη της, αν είσαι αγόρι που ακούς, για αυτή την επανασύνδεση. Σου ζητάει να θυσιαστείς ακόμα λίγο. Θα σου πει ότι και εγώ θυσιάζομαι. Τώρα θα σου μιλήσει ειλικρινά στην περίπτωση που σε έδιωξε για να μην περάσεις εσύ αυτή την κατάσταση, αλλά δεν αντέχει άλλο μακριά σου, οπότε τώρα θα αναγκαστείτε να την περάσετε μαζί. Γιατί από σένα παίρνει δύναμη αυτό το άτομο. Έχεις πολύ λογική εσύ. Είσαι ο μοναδικός άνθρωπος που έβρισκε λογική αυτό το άτομο. Καταλαβες. Για πάμε λίγο να ρωτήσουμε κάνα δύο πράγματα εδώ πέρα ρε παιδιά. Πάμε να δούμε λίγο εδώ για τα ποντίκια τι γίνεται, αυτό μας ενδιαφέρει. Για να δούμε αυτοί οι εχθροί θα φύγουν, τι στο καλό γίνεται. Είναι δύσκολοι οι εχθροί, έτσι, το τονίζω. Είναι δύσκολοι οι εχθροί και σε ταράζουν και όλο μαθαίνεις για αυτούς και σε φέρνουν σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Ένας εχθρός είναι και μάλιστα και κάποιος που μπορεί να είναι πατέρας, αδερφός, είναι μέσα από την οικογένεια όπως σου είπανε, οι γονείς, θυμάσαι που το είπα πριν. Υπάρχει και αυτή η εκδοχή, όπως το είπα. Με τα 7 πεντάκτηνα λοιπόν αυτό το άτομο σου είπα θα επικοινωνήσει μαζί σου και θα κάνετε την κουβέντα, εσείς θα διαλέξετε αν θέλετε να πολεμήσετε μαζί. Για αυτή την επανασύνδεση βέβαια δείχνει εδώ ειδικά στα κορίτσια ότι το περιμένουν διακαώς αυτό, τι είναι αυτό που λέω εγώ, φυσικά και θα δεχτείτε. Δεν σας φοβίζουν οι μάχες ούτως ή άλλως. Τα 7 κύπελα δείχνει επάνω μια δικαίωση ή διαζύγιο αυτού του ανθρώπου αν είναι παντρεμένος, όχι αν είστε εσείς παντρεμένοι.
Αν είστε παντρεμένοι και χωρίσατε, έρχεται μια δικαίωση και μια συμφωνία για τη θυσία που κάνατε. Ο γάμος ξαναενώνεται. Αν δεν είστε εσείς παντρεμένοι, πέφτει χωρισμός. Θα σου πω γιατί. Γιατί όλοι θυσιάστηκαν εδώ πέρα, οπότε πια δεν αντέχει κανείς τους να είναι μαζί. Στον κρεμασμένο βλέπεις πέφτει το αγόρι περισσότερο, δείχνει ότι ειδικά αν είναι σε γάμο, ότι έχει θυσιαστεί πάρα πολύ. Θα μου πεις πώς γίνεται αυτό, γίνεται παιδιά και υπάρχουν και τέτοιες περιπτώσεις πολλές. Τώρα αν κάποιος που τα ακούει είναι ένας δεν πειράζει, είναι και γι' αυτόν η ιστορία όμως. Λοιπόν, πάνω στην κάρτα των εραστών βγαίνουν οι εραστές. Είδες, βλέπεις τι ωραία που πάντα σου το λέω, τι ωραία σου απαντούν οι κάρτες. Πάνω στην κάρτα των εραστών βγαίνουν οι εραστές, δηλαδή η απόλυτη αληθινή αγάπη. Και στη λύση που θα σου πει για το μέλλον, να συζητήσετε για το μέλλον, τι σου είπα, ότι θα γίνει μια συμφωνία, θα την κάνετε μεταξύ σας, εσείς οι δύο. Εσύ δείχνει να δέχεσαι, βλέπεις όμως ότι στην αρχή παίρνεις λίγα πράγματα. Όχι αυτά που θα ήθελες 100%, αλλά το δέχεσαι. Εδώ τώρα πρόσεξε, γιατί είναι λίγο κομβικό το σημείο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, εσύ μπορεί να νιώθεις ότι ζητιανεύεις την αγάπη, αλλά εδώ έρχεται να σου τη δώσει πλουσιοπάροχα, απλά δεν μπορεί ακόμα. Δηλαδή θέλει λίγο υπομονή, βλέπεις είσαι εσύ και προχωράς, ψάχνεις τη δικαίωση από αυτό το άτομο, εσείς κοιτιέστε, έχετε μέλλον, αλλά όχι ακόμα. Περιμένουμε να φύγει ο κλέφτης από εσάς τους δύο, ακόμα δηλαδή προσπαθούν κάποιοι να σας χωρίσουν. Στη βασίλισσα του νερού που υπομένει όλα αυτά, πέφτει τύχη και το σύμπαν ότι σε θέλει με αυτό το άτομο. Εσύ μάχεσαι για να μείνετε μαζί στον ίδιο χώρο, ειδικά αν υπάρχουν περιουσίες και τα λοιπά, ότι μάχεσαι να κερδίσει ο δικός σου άνθρωπος από κάποια κληρονομικά από τους γονείς. Στον υπότι του νερού βγαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει και όταν θα έρθει θα νιώσεις ότι σου δίνει την ύψιστη αξία, δηλαδή κλείνει όλα τα του παρελθόντος εδώ με τους ανθρώπους που δεν θέλουν να είστε μαζί. Αυτός ο άνθρωπος λέει ότι δεν κοιμάται καθόλου καλά, νιώθει πάρα πολλές τύψεις έχοντας την προσδοκία να ξαναείστε μαζί. Και στα 9 πεντάκτηνα που είναι η επανασύνδεση, αυτό το άτομο εκεί που είναι έχει γεράσει προτού την ώρα του, κάνει πάρα πολλές άσχημες σκέψεις, φοβάται μήπως έχει μπει κάτι άλλο στη ζωή σου, τρίτο πρόσωπο, σε σένα. Τρέμει και στην ιδέα να το σκεφτεί αυτό. Πάνω στους εραστές βγαίνει ότι και οι δύο σας νιώθετε μοναξιά. Επίσης ένας από τους δύο δεν έχει μητέρα, είναι ορφανός από μητέρα. Για να δω στο αγόρι επάνω. Ναι, δεν είναι καλά αυτό το άτομο, παιδιά, καθόλου καλά. Είναι το μυαλό, έχει πια τρελαθεί. Σε αυτή τη συμφωνία που κάνετε εσείς οι δύο, είναι ότι το περιμένετε σαν δώρο Θεού αυτό, σαν να το έχετε ευχηθεί. Βλέπεις προσδοκίες, το μήνυμα, το περιμένετε και θα είναι, όπως είπαμε, το σημάδι σας ότι ναι, μεν έχω ακόμα λίγο χρονικό διάστημα να παλέψω, αλλά κάνω καλά που περιμένω, γιατί περιμένω να ξεκαθαρίσει αυτό το άτομο με όλα αυτά που τον απασχολούν ή την απασχολούν από τους ανθρώπους του παρελθόντος. Αυτός όπου και να είναι ή αυτή σκέφτεται εσένα και πώς θα σου στείλει μήνυμα, εσένα. Πάνω σε σένα πέφτει ότι δεν μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί του, γιατί ξέρεις ότι παρακολουθούν ίσως τα μηνύματα, ίσως τα τηλεφωνήματα, και εσύ βγαίνεις σαν περίπου την κάρτα με τα 9 ξύφη, δηλαδή ειδικά σε βραδινή ώρα μπορεί να πετάγεσαι και εσύ στον ύπνο σου, να ξυπνάς περίεργες ώρες, συγκεκριμένες ώρες όμως κάθε βράδυ, παράδειγμα 1 κάθε βράδυ, 2 κάθε βράδυ, 4 κάθε βράδυ. Εάν σου συμβαίνει αυτό, είναι η στιγμή που έχετε σύνδεση. Εάν συμβαίνει αυτό λοιπόν, τι θα κάνεις εκείνη τη στιγμή? Θα παίρνεις 3 βαθιές εισπνοές, 3 βαθιές εκπνοές και θα
Κλείνεις τα ματάκια σου και θα οραματίζεσαι ότι είσαι μαζί και του στέλνεις μήνυμα αυτού του ανθρώπου, ενεργειακό μήνυμα, έτσι. Μέσω αυτής της διαδικασίας που λέγεται ενόραση, θα βλέπεις εικόνες ότι είστε μαζί, το πώς θέλεις να είστε στο μέλλον, εντάξει. Αν σου συμβαίνει αυτό το πράγμα, έχετε σύνδεση απόλυτη. Η θεραπεία αυτού του ανθρώπου λοιπόν είναι να φύγει από εκεί που βρίσκεται και βγαίνει μετακόμιση, αλλαγές. Πάνω στη δικαίωση βγαίνει ότι είχε να κάνει με το σπίτι σας αυτό, με εσάς. Πάνω στο σύμπαν βγαίνει ότι εδώ ίσως είχαν κλαπεί και χρήματα από εσάς στο παρελθόν και βγαίνει μία γυναίκα η οποία το άτομο αυτό, ας είναι και η μαμά και η αδερφή, όποιο άτομο και να είναι, ότι το θέλει δίπλα της για οικονομικούς λόγους. Μέσα στο σπίτι σας λοιπόν έρχεται η δικαίωση. Αν έχετε δικαστήρια εδώ, κάποιοι μπορεί να φοβούνται ότι μπορεί να γίνει μια μετακόμιση, να σας αναγκάσουν να φύγετε από το σπίτι. Τώρα εδώ είναι μια ιστορία που μπερδεύτηκε πολύ έντονα. Έχετε κάποιο φόβο, μια ταραχή από ένα χαρτί που σας ήρθε για να σας κάνουν έξωση. Για να δούμε σε αυτό τι πέφτει. Κάπως λέει μπορείτε να το λύσετε τελικά, να σας βοηθήσει ένας άντρας. Λοιπόν, το σταματάω αυτό γιατί το άνοιγμα είναι καθαρά ερωτικό. Sorry, βρίσκετε όμως εσείς μία λύση μέσω ενός άντρα. Για όποιον ήταν αυτή η πληροφορία. Εάν υπάρχει τρίτο πρόσωπο σε εσάς, το άτομο που μπήκε στη ζωή σας θα φύγει με ένα άλλο πρόσωπο, γίνεται πολύ σύντομα ζευγάρι με ένα άλλο πρόσωπο και φεύγει από τη ζωή σας. Εσείς τώρα που είπαμε ότι θα σας δώσει αξία αυτό το άτομο που περιμένετε, βγαίνει ότι θα κάνετε κάτι σαν οικογένεια ή ενώνεται η οικογένεια εδώ. Έπρεπε να γίνουν λέει κάποια πράγματα για να έρθει ο σωστός χρόνος στη ζωή σας. Έπρεπε να αλλάξουν λοιπόν τα γεγονότα, κάτι έπρεπε να γίνει να ταρακουνηθεί και όπως είπαμε το 2020, να ταρακουνηθεί το άλλο άτομο και όπως είπαμε το 2024 είναι μια χρονιά που έχει ταρακουνηθεί σε αλλαγές όλος ο πλανήτης και εσύ ακόμη κάτι άλλαξε στη ζωή σου, έστω και ένα πράγμα. Αυτό το άτομο όμως έπρεπε να αλλάξει τη ζωή του σε πάρα πολλούς τομείς, ιδιαίτερα στα επαγγελματικά, οικονομικά, για να μπορέσει να είναι πιο ανεξάρτητο για να έρθει κοντά σου, ειδικά αν εμπλέκονται κληρονομικά. Πάνω λοιπόν στην ταραχή σου, ό,τι σε τάραξε, στο παρελθόν τώρα έρχεται τύχη, αλλάζουν τα πράγματα. Το άτομο που σε ενδιαφέρει έρχεται σε σένα για να κάνετε ένα καινούριο κύκλο και να φτάσετε εσείς τώρα πια στο γάμο, στη μακροχρόνια σχέση, η σχέση σας στο άμεσο μέλλον, γιατί δεν αντέχετε, σου είπα, ούτε ο ένας ούτε ο άλλος μακριά να είστε και εδώ δείχνει ότι ή εσείς ή αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει πληρώνεται το κάρμα του πατέρα σας. Ειδικά αν ο πατέρας έχει σχέση με το εξωτερικό. Μπορεί να είναι από το εξωτερικό, να πήγαινε ταξίδια στο εξωτερικό, γενικά ή ο δικός σας ο πατέρας ή του άλλου ανθρώπου, αν το συνδέει κάτι τέτοιο, είναι 1000% σίγουρο το άνοιγμα για σένα. Δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει αυτό μόνο, αλλά δείχνει ότι ειδικά το κορίτσι, αν είσαι κορίτσι εσύ που ακούς, έχεις θέματα καρμικά του πατέρα σου. Αν εσύ που ακούς είσαι κορίτσι. Από την άλλη, ήρθε η ώρα να ελευθερωθείς από αυτό το κάρμα, γιατί ήταν ο κλέφτης στη ζωή σου, κάνεις δουλειά πάνω σε αυτό για να ευτυχήσεις το άμεσο μέλλον. Επίσης, είχες πάντα πολύ μεγάλη ζήλια από γυναίκες. Είσαι γυναίκα εσύ που ακούς, από τις γυναίκες λοιπόν είχες πάρα πολύ μεγάλη ζήλια στην διαδρομή της ζωής σου. Είναι σαν να έλκεις γυναικείο πληθυσμό που να βγάζει, sorry για τη λέξη που θα πω, φθόνο. Δεν ξέρω γιατί στείλω αυτή τη λέξη, αλλά κάπως έχεις μια ζήλια από τις γυναίκες, κακώς με την έννοια δεν υπάρχει λόγος γιατί να ζηλεύει ειδικά γυναίκα προς γυναίκα, αυτό δεν το κατανόησα ποτέ.
Αλλά τέλος πάντων συμβαίνει δυστυχώς και πάρα πολύ έντονα. Οπότε τι γινόταν εδώ πέρα, ίσως και στο παρελθόν σου να είχε μπει ξανά τρίτο πρόσωπο στη ζωή σου, δηλαδή ότι είχες εσύ, θέλαν να σου το κλέψουν ενεργειακά. Καταλαβες, δηλαδή τραβάς πρόβλημα από γυναίκες. Ακόμη και η μαμά αυτού του ανθρώπου. Με τις γυναίκες έχεις μια ενέργεια. Λοιπόν, εγώ βλέπω ότι τον άνθρωπο που σκεφτόμαστε τον προβληματίζουν πάρα πολλά πράγματα. Βλέπουμε ότι είναι σε μια φάση που θέλει να βρει λύσεις, αλλά με στρατηγικό τρόπο να τις σχεδιάσει τις λύσεις, ενώ στο παρελθόν ήταν πιο παρορμητικό, τώρα θέλει να τα βάλει κάτω τα πράγματα και να γίνουν με το σωστό τρόπο. Τι μας μένει λοιπόν, ότι έχουμε τη σχέση που τελικά θα την αποδεχτούν και όλοι. Και από τη δική σου πλευρά και από την άλλη πλευρά, γιατί θα αποδούν και θα αποειδούν ότι εσείς δεν μπορείτε, δεν γίνεται να είστε χώρια. Ό,τι και να έχουν κάνει να σας χωρίσουν. Ή θα σας αποδεχτούν ή θα φύγουν από τη ζωή σας. Οπότε εσείς όπως και να έχει θα είστε ελεύθεροι από αυτή την ιστορία. Δηλαδή εδώ που μου βγάζει από κάτω την ελευθερία, τη θυσία που έχετε κάνει, όπως και να έχει, ό,τι και να συμβαίνει, ή την αποδέχονται λοιπόν την απόφαση που έχετε πάρει να κάνετε ένα κοινό μέλλον, ή θα βγουν από τη ζωή σας. Αυτοί οι άνθρωποι όλοι, ας είναι όποιος θέλει, εξαφανίζονται, δηλαδή ξεκαθαρίζουν τα πράγματα, το πιο σημαντικό είναι αυτό. Άρα πάμε σε ένα μέλλον που μπροστά μας αντιμετωπίζουμε τους κλέφτες άμεσα και τώρα μας φανερώνονται και τα πρόσωπα, δηλαδή τους ξέρεις τους κλέφτες πια. Εδώ λοιπόν θα σου ζητήσει να συνεργαστείτε για να τους εξοντώσετε τους εχθρούς, άρα και αυτό το άτομο ξυπνάει και καταλαβαίνει ότι τελικά οι εχθροί είχαν δύναμη επάνω σας και καταλαβαίνει και ποιος ήταν ο εχθρός, γιατί στο παρελθόν δεν νομίζω να το καταλάβαινε. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, σε ευχαριστώ που το κάνεις, αλλά άμα θέλεις πάτησε και στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Επίσης υπάρχει και το άλλο κανάλι, το Taromania Destiny, εκεί κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο, πρώτο ο Θεός στις 10 κάνουμε live, ένα 2ωρο live παρέα. Ακολούθησέ με στο Instagram Taromania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook Taromania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Εγώ εύχομαι όλα να πάνε καλά. Εγώ βλέπω τις χαρές και άμα θα κάνεις λίγο υπομονή, πλησιάζει αρκετά τώρα πια γρήγορα ο καιρός που θα έρθουν χαρές στη ζωή σου, γιατί έχεις πληρώσει πάρα πολύ για αυτές τις χαρές που θα έρθουν, οπότε σου αξίζουν τα καλύτερα. Σου ξαναλέω κάτι που σου είπα στην αρχή, ότι αυτό το άτομο δεν ήταν ποτέ ευτυχισμένο που χωρίσατε, υπήρχαν άλλοι λόγοι από πίσω, θα τα συζητήσατε. Πολύ δύσκολη ενέργεια, πάρα πολύ δυνατή ενέργεια, πέρασε πολλούς προβληματισμούς και περισσότερο θα σου ξαναπώ ότι το έκανε για πολλούς από εσάς, για να μην παιδευτείτε μαζί με αυτό το άτομο, γιατί δεν μπορούσε να βρει λύση σε εκείνο το χρονικό διάστημα που ήσασταν μαζί, σε όποια ιστορία και αν ανήκετε από το άνοιγμα. Δηλαδή άμα είναι οι γονείς, αν είναι κοινωνικά θέματα κτλ. Το έκανε για να μην εμπλακείτε και θεώρησε ότι ήταν το σωστό να γίνει εκείνη τη στιγμή που εσείς πληγωθήκατε, προδοθήκατε και ούτω καθεξής. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά.